Και καλώς ήρθατε. Δεύτερο επεισόδιο του League of Cancer. Πίνω! Γάμο το κολογέιμ. Περικλή, έχω αρχίσει ήδη το record. Δεν πειράζει. Γάμο τη Riot, γάμο. Κλασικά απ' έξω Τίμο. Αυτό είναι το content της σειράς, ρε φίλε. Είμαι εγώ, παίζω Τίμο και χάνω. Ωραία. Δεν θα τρολάρω, μη φοβάσαι. Το ξέρω. Ναι, το focus έχουμε λίγο ένα θεματάκι. Πειράζει. Το φτιάξουμε. Αν και λίγο δύσκολο, γιατί όλοι ξέρετε ότι το συγκεκριμένο κινητό που έχω αυτή τη στιγμή είναι Android 7. Ναι, ρε, όλοι το ξέρουν λογικά. Μαλάκα. Το είπα στο προηγούμενο βίντεο, αλλά ο Γιώργος δεν το έβαλε. Καλά πας. Ακόμα 3 λεπτά. Οπ, βρήκε. Κλασικά που είναι εδώ. Τίμο. Λοιπόν, δεν ξέρω σχεδόν καθόλου το παιχνίδι, να ξέρετε. Είμαι 27 level. Είναι σαν να άρχισα μόλις τώρα το game. Ναι, θα πάει πολύ καλά αυτό το game. Διευκρίνηση από τα πρώτα 20 δεύτερα του game. Θα χάσουμε, να το ξέρετε. Μπορεί να κάτσω αν φιντάρω. Σοβαρά. Ναι, σοβαρά θα παίξουμε. Ρε. Μην πεθάνεις από level 1, σε παρακαλώ. Μπράβο. Αν θα μου πεις πως θα πεθάνεις από level 1 από GP, πρέπει να έχεις αρνητικά δάχτυλα για να πεθάνεις level 1 από GP και να στήμω. Μην περπατήσεις μες στο μάτω στην Παναγία. Να κάνω dive. Θα κάνω dive. Όχι, Νίκο, μην περπατήσεις. Όχι! Άμα κόψω τώρα τις βρισιές. Δεν μπορεί να κόψει τις βρισιές, νομίζω. Τόσο πολύ που βρίζεις. Αλλά δεν πειράζει. Εμένα προσωπικά δεν με πειράζουν οι βρισιές. Τώρα τρώμε κάτι από το YouTube άμα βρίζουμε ή κάτι τέτοιο. Ναι. Σοβαρά. Όχι. Βασικά άμα βρίζεις πάρα πολύ. Αλλά βρισιές. Όπα. Ξεχάστηκα. Ναι. Θα φας, ξέρω εγώ, κανένα τέτοιο. Τι είναι αυτό, ρε? Τι είναι αυτό? Όχι, ρε. Απλά. Oh my god. Ρε φίλε, δεν μπορώ όταν με πάνε 2v1, ρε φίλε, δεν μπορώ. Κάθε φορά, κάθε match αυτό συμβαίνει. Εσύ φταίς που θα χάσουμε το τέτοιο, το game. Καλά, Πέρι το χάνω. Δεν φταίω εγώ, εσύ φταίς. Γιατί δεν μπορώ να το χτυπήσω? Ή είναι το ίντερνετ μου τώρα που μου δείχνει ότι το βαράω και δεν το βαράω, ή μήπως είμαι μαλάκας. Δεν πειράζει, Πέρι, το φίνταρα λίγο. Θα σου πω ένα μυστικό, ωραία. Δεν τον φίνταρες, απλά το έπαιξα αειδιαστικά άσχημα, ωραία. Όχι, ρε. Έρχομαι, παίξε πίσω. Ναι, δε. Τι θα παίξεις πίσω εσύ? Πω, Χριστέ μου. Νίκο, έρχομαι, παίξε λίγο πίσω. Περίμενε. Ωραίος. Τον έχω. Ήταν ένα Q. Χρειάζομαι λίγη βοήθεια εδώ. Όλο το game χρειάζεται βοήθεια. Απλά παίξε λίγο πίσω μέχρι να μπακάρω, να βγάλω item και να ξαναέρθω. Όχι! Με έχεις για κακοπαίκτη εμένα. Λυπάμαι το φίλος που θα κάθεται να τα ακούει όλα αυτά εδώ και θα τα κάνει. Κι εγώ τον λυπάμαι. Τον πληρώνεις. Τι? Τι τον πληρώνεις κατσέρια. Μπρο, δεν μου ζητάει λεφτά. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν μου ζητάει τίποτα. Άκουσε με. Του λέω να σου δώσω και μου λέει όχι. Μάλλον καταλαβαίνει και αυτός ότι είναι τόσο άθλια τα βίντεο. Και σου λέει Φίλε editor, άκουσε με. Παίρνε το λεφτά. Δεν το αξίζει δωρεάν. Καλά, δες εδώ τι έχει γίνει. By the way, όποιος θέλει, θα αφήσω το gamer tag του League κάτω. Όποιος θέλει να παίξουμε μαζί ή να μπει στα βίντεο μου, περάσει πολύ ωραία όπως βλέπετε. Και ναι, ήταν λίγο πρόβλημα. Λοιπόν, αν αυτό το βίντεο πάρει ένα like, θα συνεχίσω, ναι. Θα συνεχίσω τη σειρά. Πάμε να τον νικήσουμε τώρα. Wait! Έλα, please. Τι γίνεται, γιατί? Τσεκάρω Instagram, λες, mid game. Όχι. Καλά, τσέκαρε το, λες και εσύ κάνεις κάτι στο game. Λες και είσαι χρήσιμος. Λες και κάνεις κάτι σωστά. Ηρέμησε. Μπρο, ηρέμησε. Είναι απλά ένα παιχνίδι. Άντε, μπράβο. Έκανες κάτι σωστά. Πήρα ένα kill. Πήρα ένα kill. Μπρο, έχω κλέψει όλο το farm. Τι εννοείς? Όχι. Please. Μπήκε μέσα μου, ναι. Περισσότεροι στο Instagram ψήφισαν ότι τους άρεσε η σειρά. Μπρο, πήρα δεύτερο kill. Πάω. Τρίτο kill. Λοιπόν. Ωραία, GG. Victory. Φίλε, πήρα
Λοιπόν, πρώτο victory για τη σειρά. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, subscribe και στείλτε το στους φίλους σας να δουν τις αποτυχίες μας.